Οι ορφικοί δεν ήταν οι μόνοι που έδωσαν στην ανθρώπινη ψυχή ένα βαθύτερο νόημα. Δεν ήταν οι μόνοι που υποσχέθηκαν μια διέξοδο από το σκοτάδι του Άδη. Στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ., ένας άνθρωπος από τη Σάμο θα πάει αυτή την ιδέα ένα βήμα παραπέρα. Ένας μαθηματικός, ένας δάσκαλος, ίσως κάτι περισσότερο. Ο Πυθαγόρας μίλησε για την αθανασία της ψυχής. Ή τουλάχιστον, έτσι λένε, έχει υποστηριχθεί η άποψη ότι ο ορφισμός και ο πυθαγορισμός συνδέονται, με το επιχείρημα ότι η θεωρία και οι πρακτικές τους συγχέονται. Ωστόσο, όπως θα δούμε, αυτό δεν ισχύει. Ο πυθαγορισμός ήταν μυστηριώδη σέχτα, αλλά όχι μυστηριακή λατρεία. Οι διδασκαλίες τους έχουν κάποιες ομοιότητες, αλλά η εσχατολογία είναι διαφορετική. Επίσης, σε αντίθεση με τον Ορφέα, ο Πυθαγόρας πράγματι υπήρξε, αλλά οι βιογραφίες του είναι πολύ μεταγενέστερες της εποχής που ο ίδιος έζησε. Όπως όμως και στην περίπτωση του Ορφέα, έτσι και σε αυτήν του Πυθαγόρα, θα πρέπει να διαχωρίσουμε το δάσκαλο από τα δόγματα και τις περιπέτειες που του αποδόθηκαν. Σύμφωνα με ένα βιογράφο, ο Πυθαγόρας προερχόταν από πολλές μετενσαρκώσεις. Ταξίδεψε στην Αίγυπτο, τη Μεσοποταμία, την Περσία και στον κόσμο των νεκρών, μεταξύ άλλων. Κατά τη διάρκεια αυτών των ταξιδιών μοιήθηκε σε τελετές, συναναστράφηκε με μάγους και διέδωσε τη δική του διδασκαλία. Πιο ρεαλιστικές είναι οι αφηγήσεις, σύμφωνα με τις οποίες ταξίδεψε στον Κρότονα της κάτω Ιταλίας, όπου τον φιλοξένησε ο φημισμένος αθλητής Μήλων. Από εκεί οι οπαδοί του πυθαγορισμού εξαπλώθηκαν σε όλη την Ιταλία. Πάντως η ένταξη στον κύκλο των Πυθαγορίων δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Σε αντίθεση με τους ορφικούς, αυτοί επέλεγαν τους οπαδούς τους. Και αν οι ιστορίες αληθεύουν, αυτό θα αποδειχθεί μοιραίο. Δεν είναι βέβαιο αν άφησε γραπτά ο Πυθαγόρας. Όσοι αναφέρονται στη διδασκαλία του χρησιμοποιούν τη φράση «αυτός είπε». Ωστόσο οι μαθητές του συνέταξαν πραγματείες που παραθέτουν το έργο του. Άραγε σε τι έγκυτο η διδασκαλία του Πυθαγόρα αναφορικά με τον καταχθόνιο κόσμο? Σύμφωνα με όσα διασώθηκαν, πρότεινε έναν ασκητικό και αγνό τρόπο ζωής. Εκθίαζε την ηθική, δηλαδή να μην διαπράττουμε φόνο και να μην απατούμε, καθώς και τη διατροφή με περιορισμούς. Θεωρούσε ότι δεν έπρεπε να τρώμε κουκιά, άγνωστο γιατί, καθώς και κρέας, αλλά μπορούμε να τρώμε ψάρι. Όλες αυτές οι απαγορεύσεις δεν ήταν αυτός σκοπός, αλλά προετοιμασία για τη μεταθανάτια ζωή. Σε αντίθεση με τους ορφικούς που δίδασκαν την αναγκαιότητα γνώσης κάποιων συνθηματικών και της θεογονίας τους, ίσως και κάποιων καθαρτικών πράξεων, οι Πυθαγόροι οι πρώτοι μίλησαν για την αξία ενός ενάρετου τρόπου ζωής. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που διαθέτουμε, ο Πυθαγόρας άφησε κάποιες ενδείξεις για το πώς έβλεπε τον κόσμο των νεκρών, στον οποίο είχε ταξιδέψει. Μεταξύ άλλων, αναφέρεται ότι είδε την ψυχή του Ησιώδου δεμένη σε ένα χάλκινο στήλο και του Ομήρου να κρέμεται σε ένα δέντρο περικυκλωμένη από φίδια. Όλα αυτά για τα όσα σκανδαλώδη είχαν γράψει για τους θεούς. Είδε επίσης να βασανίζονται όσοι είχαν απατήσει τις συζύγους τους. Ίσως για πρώτη φορά υπάρχει η περιγραφή της αντιμετώπισης των νεκρών με βάση τα όσα κάνανε ή είπανε όσο ήταν ζωντανοί. Δύο αποσπάσματα του Ηρακλήδη Ποντικού μπορούν να συμπληρώσουν αυτή την αφήγηση. Από τις κοντινές φωλιές βγήκαν έρποντας φίδια, τα οποία όρμησαν βία στο σώμα. Εμποδίστηκαν όμως από τους σκύλους, οι οποίοι γάβγισαν εναντίον τους. Είπε επίσης ότι ο δαίμονας, ο οποίος έγινε νεαρός άνδρας, του έδειξε το δέντρο και τον πρόσταξε να πιστεύει για τους θεούς, πως γνωρίζουν και φροντίζουν τα ανθρώπινα πράγματα. Είναι πιθανόν τα αποσπάσματα αυτά να παρεπέμπουν στην προηγούμενη αφήγηση. Το δέντρο θα μπορούσε να είναι αυτό στο οποίο κρεμόταν η ψυχή του Ομήρου. Όσο για τον δαίμονα, είναι ίσως κάποιο θεϊκό όν που εκτελούσε χρέη καθοδήγησης του Πυθαγόρα στον κόσμο των νεκρών. Ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος Ιάμβλιχος, που έζησε στη μεταχριστιανική εποχή,
Ανέφερε ότι κάποτε ρώτησαν τον Πυθαγόρα τι εννοούσε όταν είπε ότι μιλούσε με τον νεκρό πατέρα του στον ύπνο του, για να απαντήσει ότι δεν εννοούσε τίποτα, διότι απλώς κουβέντιαζε μαζί του. Ο φιλόσοφος του απέδωσε νεκρομαντικές ικανότητες. Υποτίθεται ότι δίδασκε πως οι σεισμοί ήταν εκδήλωση διαμαρτυρίας συγκεντρωμένων νεκρών και ότι ως εκ τούτου μπορούσε να προβλέψει την πραγματοποίησή τους, πίνοντας νερό από ένα πηγάδι. Τίποτα άλλο δεν γνωρίζουμε για τα όσα είδε ο Πυθαγόρας στον κάτω κόσμο, ούτε για το δρομολόγιο που ακολούθησε για να φτάσει εκεί. Μερικοί λένε ότι έμεινε εκεί για 207 χρόνια. Άλλοι υποστηρίζουν ότι η κάθοδος αυτή ήταν απλά μια απάτη, στην οποία ο Πυθαγόρας ενέπλεξε και τη μητέρα του. Αυτό διηγείται κάποιος έρμηπος. Όταν πήγε στην κάτω Ιταλία, ο Πυθαγόρας έφτιαξε ένα υπόγειο όπου και κατέβηκε. Κατόπιν είπε στη μητέρα του να καταγράφει οτιδήποτε συνέβαινε, μαζί με τη χρονολογία του, και να του τα στέλνει κάτω, μέχρι αυτός να γυρίσει. Έτσι και αυτή έκανε. Όταν ο Πυθαγόρας γύρισε από το υπόγειο, ήταν ισχνός και σκελετωμένος. Πήγε στη συνέλευση των κατοίκων της πόλης και τους είπε ότι μόλις επέστρεψε από τον Άδη. Τους ανέφερε μάλιστα και τα περιστατικά που είχε σημειώσει η μητέρα του. Σύμφωνα με μία άλλη άποψη, αυτή η ιστορία αποτελούσε εκλογήκευση της ιδέας ότι η θεά Δήμητρα, μητέρα και η ίδια, που παρά τη θέλησή της σχετιζόταν με τον καταχθόνιο κόσμο, του έδινε οδηγίες. Άλλες ιστορίες τον θέλουν να κατεβαίνει σε υπόγεια άδυτα της Αιγύπτου για να μελετήσει τα σοφά βιβλία της Ίσιδας και του Όρου. Περισσότερες είναι οι μαρτυρίες για τη θεωρητική διδασκαλία του Πυθαγόρα. Η αθανασία της ψυχής και ο αποχωρισμός της από το σώμα τη στιγμή του θανάτου είχε ήδη διατυπωθεί από τους ορφικούς. Ωστόσο ήταν ο Πυθαγόρας που, σύμφωνα με τον μαθητή του Φιλόλαο, ισχυριζόταν ότι υπάρχει άμεση σχέση μεταξύ σώματος και τάφου, το σώμα ως τάφος της ψυχής. Στον Πυθαγόρα αποδίδεται μεταξύ άλλων και η ιδέα της μετενσάρκωσης. Λέγεται ότι κάποτε υπήρξε ως Εθαλίδης, γιος του Ερμή, κατόπιν Εύφορβος, Ερμότιμος, Πύρος και τέλος Πυθαγόρας. Μάλιστα θυμόταν όλα όσα έζησε στις προηγούμενες ζωές του, καθώς και τα όσα υπέφερε αυτός, αλλά και άλλες ψυχές στον Άδη. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, η ιδέα της μετενσάρκωσης γεννήθηκε στην Αίγυπτο και την υιοθέτησαν εδώ κάποιοι Έλληνες, κάποιοι πιο παλιά, άλλοι πιο πρόσφατα. Δεν θέλησε να τους κατονομάσει όμως. Πιθανόν μιλούσε για τους Πυθαγόριους. Ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος Πρόκλος πρόσθεσε και το ενδεχόμενο της μετενσάρκωσης μιας ανθρώπινης ψυχής σε οποιονδήποτε ζωντανό οργανισμό. Ίσως γι' αυτό αποδόθηκε στον Πυθαγόρα η διδασκαλία περί χορτοφαγίας. Ο φόβος μην καταναλωθεί κρέας που προέρχεται από ζώο στο οποίο έχει μετενσαρκωθεί ένας άλλος άνθρωπος, μπορεί και συγγενής μας. Η ιδέα αυτή σατηρήθηκε αρκετές φορές από κατοπινούς συγγραφείς. Ο Ρωμαίος συγγραφέας Λουκιανός στην κωμωδία του Αλεκτρίων βάζει έναν πετεινό να εξηγεί στον αφέντη του ότι κάποτε ήταν ο Πυθαγόρας. Μάλιστα είχε στο φτέρωμά του ένα φτερό που του έδινε τη δύναμη να μεταφέρεται αόρατος όπου ήθελε. Σε αντίθεση με τους ορφικούς λοιπόν, οι Πυθαγόριοι δεν θεωρούν ότι η ψυχή κατοικεί στον κάτω κόσμο. Ούτε υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τόπος διαμονής για εκλεκτές ψυχές ή για τους μοιημένους. Όσο για τους καταδικασμένους, το μόνο σαφές που υπάρχει είναι η τιμωρία εκείνων που κακολόγησαν τους θεούς ή απάτησαν τις συζύγους τους. Φαίνεται πως η όλη διδασκαλία του Πυθαγόρα περί ενάρετης και ηθικής ζωής να περιοριζόταν στην αναγκαιότητα να αποφευχθεί μια τέτοια μοίρα. Επιβράβευση των αρετών και δικαιοσύνη δεν φαίνεται να υπάρχει. Πιθανόν η απόδοση του σώματος στο οποίο θα μετανεσαρκωθεί κάποιος πραγματοποιείται στην τύχη. Όπως και να έχει, οι θεωρίες τους παρέμειναν περιθωριακές στην κυρίως Ελλάδα. Γνώρισαν κάποια επιρροή στην Ιταλία. Ωστόσο το τέλος δεν άργησε να έρθει. Το 450 π.Χ. κάποιος Κύλων, είτε επειδή δεν κρίθηκε άξιος να γίνει δεκτός στον κύκλο των Πυθαγορίων, είτε για πολιτικούς λόγους, ξεσήκωσε ένα πλήθος και έκαψε την οικία του Μήλωνα, όπου είχε μαζευτεί μια ομάδα Πυθαγορίων. Ο Πυθαγόρας είχε ήδη εγκαταλείψει τον Κρότονα και πέθανε στο Μεταπόντιο. Οριστικά από ό,τι φαίνεται, οι Πυθαγόριοι διαλύθηκαν, πολλοί θανατώθηκαν, άλλοι φυλακίστηκαν ή εξορίστηκαν.
Ήταν η αρχή ενός ευρύτερου διωγμού σε ολόκληρη την Ιταλία. Κι όμως οι ιδέες τους δεν χάθηκαν. Χρόνια αργότερα θα φτάσουν μέχρι τον Πλάτωνα και τότε θα πάρουν μια νέα, πιο συστηματική μορφή. Αλλά όχι ακόμη. Πριν φτάσουμε εκεί, πρέπει να στραφούμε σε κάτι ακόμη πιο βαθιά ριζωμένο στον αρχαίο κόσμο. Σε μια μυστηριακή λατρεία που δεν έμεινε στο περιθώριο, αλλά έγινε αποδεκτή από την ίδια την πόλη. Τα Ελευσίνια. Μυστήρια.